Είχαμε ένα μεγάλο πρόβλημα λίγο γιατί είχαμε μια καθυστέρηση απρόβλεπτη στον δρόμο και αυτό μας έκανε να μπούμε λίγο μουδιασμένοι στο παιχνίδι. Γιατί πήγαν όλα πίσω μόνο και το είχαν κοιτώσει. Δεν το λέω σαν δικαιολογία, αλλά θεωρώ ότι μπήκαμε πολύ νοθρά και θα έλεγα σκουλισμένοι. Σε αυτό το διάστημα η Φίβνα έπαιζε πολύ καλό ποδόσφαιρο, σαν γηπεδούχος. Θα έλεγα ότι είναι μια από τις καλύτερες ομάδες που έχουμε παίξει μέχρι τώρα. Και ταυτόχρονα και με την καλή απόδοση της Φίβνας αλλά και λίγο νοθρά που πήγαμε εμείς, φάγαμε δύο δέματα. Το ένα αποστημένο και το άλλο από ένα πέναλτι το οποίο για μένα ήταν κουτό, όπως το έκανε ο παίκτης μας. Χρησιμοποίησε ένα από το πόδι και έγινε ανατροπή. Στο δεύτερο ημίχρονο θέλαμε να μπούμε στο παιχνίδι με ένα γρήγορο γκολ για να μπορέσουμε να μπούμε. Έκανε μια πολύ καλή απόκριση ο τερματοφύλακας στο Δάνο, απίστευτη απόκριση για μένα. Και άλλη μια ευκαιρία που χάσαμε το Λουκούμι. Άρα γενικά ισορροπήσαμε το παιχνίδι. Τώρα ισορροπήσαμε, τρέξαμε πιο πολύ, παραπάθηκε και λίγο η Πίθυνα στο σκορ. Πάντως ισορροπήσαμε το παιχνίδι και πιστεύω ήμασταν πιο κοντά στο γκολ εμείς παρά η Πίθυνα, στο δεύτερο ημίχρονο. Τώρα από εκεί και πέρα εμείς παίζουμε πολλές ελλείψεις. Διαχειριστήκαμε 2-3 μάτς και το προηγούμενο με την Νέα Κεσάρια για σήμερα. Και τώρα τελευταία γενικά στο όλο το πρωτάθλημα παίζουμε με τη μισή ομάδα από το σχεδιασμό που έχουμε κάνει. Είμαστε μια ομάδα η οποία δεν είμαστε από τις ομάδες που έχουμε πάρα πολλούς παίχτες και ομάδες. Και αυτό μας έχει κοστίσει να είμαστε λίγο χαμηλά στην βαθμολογία. Τώρα από την άλλη μεριά θέλω να ευχαριστήσω για τη φιλοξενία της ομάδας των Άψογη και το συνάδελφο και όλους τους παίχτες. Ένα μάτς μέσα σε αγωνιστικά πλαίσια πάρα πολύ καλό, αλλά από όλες τις απόψεις καθαρό. Και η ομάδα μας είναι πάρα πολύ φιλόξενη, το ξέρει, οι ομάδες που έχουν περάσει το ξέρουν και θα τα αποδώσουν. Ευελπιστώ ότι με κάποιες προσθήκες που θα γίνουν τώρα την ομάδα μας τον Δεκέμβριο, γιατί πιστεύω πάρα πολύ στην ομάδα μας, σας είπα ότι είχαμε λήψεις, να έχουμε ένα καλύτερο δεύτερο γύρο. Καλές γιορτές σε όλους τους ποδοσφαιριστές της Πίνας, τον κόσμο και σε όλο το πρωτάθλημα σε όλες τις ομάδες. Ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Στήλος. Πρώτα απ' όλα, εν ώψη των γιορτών, να ευχηθώ σε όλο τον κόσμο καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και ευτυχισμένος ο καινούργιος χρόνος. Και περνώντας το παιχνίδι, ξέραμε ευθύς εξ αρχής ότι το συγκεκριμένο παιχνίδι για μας ήταν μονόδρομος. Μόνο ένα αποτέλεσμα υπήρχε για μας, η νίκη. Αν θέλαμε να παραμείνουμε στο στόχο που έχουμε θέσει και είναι στο να διεκδικήσουμε την πρώτη θέση. Μπήκαμε πολύ καλά στο παιχνίδι, όπως είπε και ο συνάδελφος. Δείξαμε ότι το θέλουμε το παιχνίδι. Με δημιουργία πολλών ευκαιριών, ευτυχήσαμε να πετύχουμε γρήγορα 2 γκολ και θα έλεγα ότι είχαμε καθολική υπεροχή σε όλο το πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο δώσαμε λίγο χώρο στον αντίπαλο σε κάποιες στιγμές. Δεν θα συμφωνήσω ότι ήταν πιο κοντά ο αντίπαλος, γιατί μία φορά έπιασε την μπάλα ο τερματοφύλακας μας με την απίστευτη επέμβαση και μία που προσέχουσε μπάλα στα σώματα των αμυντικών μου. Βγάλαμε ευκαιρίες στην αντεπίθεση και σε οργανωμένο παιχνίδι. Δεν κατορθώσαμε να πετύχουμε τρίτο γκολ και το παιχνίδι εξελίχθηκε ομαλά για μας με αυτό το 2-0. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου, γιατί έτσι ακριβώς είχαμε σχεδιάσει το παιχνίδι, από συγκεκριμένη πλευρά να δουλέψουμε και να εκμεταλλευτούμε
κάποια πράγματα που θέλουμε να εκμεταλλευτούμε. Το είδα από τους ποδοσφαιριστές μου, είδα ότι ήταν συγκεντρωμένοι σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού και είδα αυτό που δεν είδα σε κάποια άλλα παιχνίδια, ότι απόλαυσαν το παιχνίδι. Συνήθως το απολαμβάνουμε και αυτή είναι η φιλοσοφία μας. Σε ένα-δύο παιχνίδια δεν το απολαύσαμε και δεν μπορέσαμε να έχουμε θετικό αποτέλεσμα. Να ξαναδώσω συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου, να ευχηθώ στον αντίπαλο που είναι μια πολύ καλή ομάδα, συν κάποιες απουσίες που ξέραμε ότι είχε, είναι αρκετά καλή ομάδα και θα διεκδικήσει επίσης ώρες την παραμονή της, να ευχηθώ να πετύχουν τους στόχους της. Ο ποδοσφαιριστής του Αχέροντα, ο Κωνσταντίνου. Να ευχηθώ και εγώ χρόνια πολλά σε όλους όσους αγωνίζονται στο συγκεκριμένο πρωτάθλημα και γενικά σε όλο τον κόσμο, μιας και είναι γιορτινές μέρες. Όσον αφορά το παιχνίδι, ξέραμε ότι είχαμε να αντιμετωπίσουμε ένα δύσκολο αντίπαλο. Ξέραμε ότι το έργο ήταν δύσκολο για μας. Είχαμε οργανωθεί, πιστεύω, είχαμε σχεδιάσει κάτι όλη την εβδομάδα για να αντιμετωπίσουμε τον αντίπαλό μας. Δεν μας βγήκε, δυστυχώς δεχτήκαμε 2 γρήγορα γκολ, μην μπορώντας να έχουμε ελπίδες να αντιδράσουμε και πιστεύω ότι αυτό μας κόστισε σε μεγάλο σημείο το παιχνίδι. Όσο για τον αντίπαλό μας, συγχαρητήρια και πάλι, ήταν μια δίκαιη νίκη πιστεύω. Ατυχήσαμε να σκοράρουμε και σε μια πολύ καλή ευκαιρία που είχαμε και δυστυχώς αυτή ήταν η μοίρα μας. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Φλαγάρης. Καταρχήν, να πω και εγώ με τη σειρά μου χρόνια πολλά. Υγεία πάνω από όλους, όλο τον κόσμο και σε αυτούς ειδικά που παίζουν ποδόσφαιρο. Τι χρειαζόμαστε. Τώρα, όσον αφορά το παιχνίδι, έχουμε ένα Γολγοθά μπροστά μας. Αυτό το τρίποντο, όπως είπε και ο coach, ήταν μονόδρομος. Τώρα συνεχίζουμε, έχουμε ένα δύσκολο παιχνίδι. Να απολαύσουμε πρώτα απ' όλα τις γιορτές μας και στη συνέχεια να πάμε στο Σπρωτό να κάνουμε το διπλό. Τώρα, όσον αφορά το παιχνίδι, καταφέραμε νωρίς, προηγηθήκαμε, βάλαμε ένα ωραίο γκολ. Στη συνέχεια καταφέραμε να διευρύναμε το σκορ στο 2-0. Τώρα από εκεί και πέρα κάναμε κάποιες φάσεις. Πιστεύω πως μπορούσαμε να διευρύνουμε και άλλο το σκορ, να ανοίξουμε το σκορ κι άλλο. Τώρα από εκεί και πέρα, στο δεύτερο μήχρονο το καναλάκι όντως μπήκε λίγο καλύτερα από εμάς. Μας έκανα μια φάση αυτή την απόκριση του Σάβα. Τώρα συνεχίζουμε, κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι. Εύχομαι καλή επιστροφή στους αντιπάλους. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ κύριε.